για την τέταρτη θέση. Αλλά αν ιτηθεί και με άλλα αποτελέσματα μπορεί να βρεθεί μέχρι και 8η και να αντιμετωπίσει την Μπαρσέλονα στα play-off. Γκασόλ νούμερο 2. Καλάθης. Γκασόλ. Ξανά Γκασόλ. Καλάθης. Που την πήρε την μπάλα. Τον άφησε και πίσω. Γκασόλ ζητά. Του δίνουν το σουτ όπως πάντα. Ο Higgins προηγουμένως είχε κάνει ντάπα. Τώρα Καλάθης στον Γκασόλ με το αριστερό. Τον Μίροτιτς. Κάνε ρεκόρ καριέρας με την Μπαρσελόνα με τα 6 στο χατρί. Έχει ξεκινήσει με τον Κόρι Higgins να έχει την μπάλα, να δίνει στον Πάο Γκαζόλ. Αυτό το σκέφτεται. Ενώ εδώ ο Μίροτιτς δίνει πάρα στόχο. Καλάθης δίνει στο Μίροτιτς. Το αφήνει για το Higgins. Κάνει κίνηση ο Πάο Γκασόλ. Πέρασε στον Σίμα, θα τον ποστάρει. Βάζει την μπάλα στο παρκέ, θα γυρίσει, θα δίνει στον Γκασόλ και πάλι Καλάθης. Χρόνος τελειώνει. Καλάθης δίνει στον Γκασόλ με ο Higgins με την μπάλα. Δίνει στον Γκασόλ από τη γράμμη των εθρών. Η Zenit ήδη έχει βάλει 13 πόντους σε 4,5 λεπτά παιχνίδι. Ο Γκασόλ δοκιμάζει. Preuzimanje obrani Gasola, spušta se lopta, ide pomoć, ali Gasol u nastavku u petorci, tu je i Kuludietis, Pauli Hana, nešto je drugačija poslu. Zabrinje dobro spušta Zagas. Ozbiljnije reagirala na startove četvrte četvrtine, par dobrih obrana, lijepo ti nisam uspio vidjeti, ali dolazi do šuta za 3, promašuje Barcelona, Gasol će prekršaj u ovoj dionici. Za Volmara, Gasol sada nije utrčavao. Του Καλάθη. Καλάθης που θέλει να πάει χαμηλά. Μια λόμπα για τον Γκασόλ. Καλάθη εύστοχο μετά από 6 λεπτά. Ο Γκασόλ τρίποντο το 11ο άστοχο. Έστω και αν αυτό έγινε υπό ειδικές συνθήκες, αλλά το αποτέλεσμα μετράει. Γκασόλ εναντίον Πόηθρες. Γκασόλ δοκιμάζει. Desde 1980, chiquito. Calaces, ahí está Pau, defendido por Steven Nino, 23 años uno, 41 al otro, Gasol. En la libreta, o el cuaderno mejor dicho, de Moncho Fernández. Hangante Robertson por dentro, Pau, defendido por Jay Cohen, le intenta defender en 3/4, Gasol. Nadie orbita en torno a él, pasito hacia atrás, bien punte Gasol, Kuric, finta pase, no hay nada. Gasol tiene ventaja desde ahí si quiere romper, pero prefiere sacar. Cada día parece que saca una herramienta nueva. Kuric con Pau. Qué buen pase para que Pau la renta. Vamos a ver en qué acaba esto. Westerman, balón para Gasol, se la juega de 2 Gasol, canasta de Pau Gasol. El Kosovo al Betis. Y ahora sí que consigue la canasta. Es que el porcentaje de 3 sea mejor que el porcentaje de 2 y es lo que le está ocurriendo. Triangula, no, se la queda Pau ahí en la cabecera, el lanzamiento de Pau Gasol, acaba dentro. Tiene una puntería este jugador. Pau en el triple, vuela, vuela, vuela y a la cazuela. Ahí va Volmaro. Se frena ante Yekiri, saca Pau Gasol, segundo. Kuric, τον Σμιτς που πήρε στο μάτς και τον Γκασόλ. Πρώτη φορά στο παιχνίδι ο Σμιτς, ο Λιτωνός. Πάω Γκασόλ από... Σήμερα ο Γιασκεβίτσιος έχει παίξει αρκετή ώρα με τον Καλάθη και τον Βολμάρο στην ίδια πεντάδα. Ο Σομαντίνη πάει ψηλά. Καλάθης. Πάσα έξυπνα πρώην παίκτης της Μπασκόνια. Γκασόλ από την κορυφή, σουτάρει για... Λαρσίζω, αλλά ήταν πιο αποδοτικός από οποιονδήποτε άλλο ανά λεπτό συμμετοχής. Γκασόλ για 3 του. Ερμάνε, η ομάδα Μεσίνα δεν θα φάει εύκολα transition, ο Καλάθης το δημιούργησε. Αφού ο Καλάθης μετά τα καταπληκτικά λεπτά που έδωσε πρέπει να πάρει χρόνο ξεκούρασης. Έχει εξελεύκες φανέλες. Κράτησε πάντως, τον οδηγούν στα αριστερά. Έκλεισαν 2, δίνουν το τρίποντο στον Γκασόλ, έχει βάλει 1. Γκασόλ κερδίζει το φάουλ. Τον Τόμιτς και τον Ρίμπας, οι υπόλοιποι παίκτες είναι κινημένοι μετά το... Θα έχει πάει πολύ καλά αυτή η πεντάδα.
Γκασόλ. Λαβέρ. Θα την μπάλα ο Σμιτς. Θα βρει τον Γκασόλ. Θα σπίσει τον Δημητρίβιτς. Φυσικά στον αέρα ήταν. Μπολμάρο έξω εκεί πάσα. Higgins. Μπολμάρο. Γκασόλ. Μπολμάρο. Έχει πίεση του Βεντούρα που έχει πάρει την ειδική αποστολή να περιορίσει τη δράση του νεαρού Αργεντινού. Αμπρίνες. Double team πάνω στον Αμπρίνες. Γκασόλ για 3. Higgins. Mašio Morgan, krenuo na desnu ruku. Higgins lijepo za Ake. Davanje pod koš ne preuzimaju u nekim situacijama, a onda je i nacrta ovaj napad, odnosno blok Šmica na strani, pa nakon toga će odigrati kamp. Šmica ide otvoriti pravuručivanje sa Kalatesom, onda blok 1, pa drugi i onda rolanje prema. Je imao iza njega Birgane koji je krenuo prema košu i sve je to vidio Dimitrijević. Sada Kalates ima mis meča, odnosno Gasol bi se trebao spustiti bliže košu. Šmic evo ide upravo na to dodavanje. Gasol i to. Para je na Bolmaru, a Brinjes dobro za Gasola i Falco. Από τους πιο αυθεντικούς σουτέρ των ευρωπαϊκών παρκέ. Κούριτς στον Γκαζόλ, κάνει το short roll, δεν βρίσκει πάσα. Τρίπλα πίσω από την πλάτη, πασάρει στον ελεύθερο Γκαζόλ, αυτός πατ. Αν μετά το καταιγιστικό ξεκίνημα της Μπαρσελόνας στην τρίτη περίοδο, η Τενερίφη μπορεί και πάλι να ισορροπήσει το παιχνίδι. Γκαζόλ κάνει τη γραμμή των ελεύθερων βόλων. Γκασόλ. Μπάλα στα χέρια του Κάιλ Κούριτς. Θα αφήσει για τον Γκασόλ, ωραίο το Μπολμάρο, προσποιείται, θα πατήσει, θα εκτελέσει. Είναι άστοχος στα χέρια. 3,5 λεπτά από το φινάλε της τρίτης περίοδου και η Μπαρσελόνα μπορεί να μειώσει στους 6 και στους 5 αν ευστοχεί σε αυτό το τρίπο. Το πάω Γκασόλ, ψώνει για τον Γκασόλ. Αυτός πάει κάτω από το καλάθι με δεύτερο. Τον Μπολμάρο, το screen από τον Γκασόλ, τον οποίο ψάχνει ο Μπολμάρο, τον βρίσκει, ο Γκασόλ ποστάρει. Μπολμάρο. Γκασόλ θα επιλέξει να σουτά, να τους δίνεται η ευκαιρία να αντιμετωπίσουν τον κορυφαίο συμπατριώτη τους. Δεν έχει σκοράρει με άλλο τρόπο όμως ο Καναδός ως τώρα στο μάτσο. Καλάθης, το άλλο. Του την πέφτει εκεί ο Γιούλ που πέρασε στην πεντάδα. Που επαναλαμβάνω έχει τα προβληματάκια. Άνθρωπος 41 που είχε να παίξει και 750 μέρες μπάσκετ από τότε που τραυματίστηκε και δεν ξανά παίξει με τον Milwaukee. Σμιτς, το hand-off στον Higgins. Γκαζόλ, προσπίσει πάνω στον Ταβά από τον πρώην παίκτη της Βαλένθια. Καλάθης, δεν ξέρω αν πήγε για πάσα ή αν έκανε. Γκαζόλ στον Χάγκα. Το πικ του Καλάθη για τον Γκαζόλ, για τον Γκαζόλ. Τώρα ο Καλάθης και στο rebound, τα κάνει όλα και συμφέρει. Φοβερή. Τι να πει μετά από αυτό. Πώς να αντιδράσει ο Παύλο Λάσο. Χάγκα στον